Γιατί ρε φίλε, δεν πάει αυτό. Τι έκανα, τι είναι. παίρνετε τα τεσσαρίκια στη διάρκεια του φίλου. Εμείς γαμιόμαστε. Εσένα σ' αρέσει να κάνεις ρε φίλε. Στο κάτω-κάτω. Εμένα οι μεγάλες ομάδες είναι ο λαός. Φουζάρετε μίδα. Παίρνουμε τα φράγκα μας και ερχόμαστε με τις γεύσεις. Άδειασέ το γαμημένο. Άδειασέ το. Άδειασέ το γαμημένο. Να παίζουνε μόνοι τους. Καβέλ, μπακμπούκ, καβέλ, μπακμπούκ, ταβέρα, καβέλ. Καβέλ, μπακμπούκ, μπακμπούκ, ταβέρα. Να σηκωθούν να φύγουν, να έρθουν 18 χρόνια να παίξουν. Να σε πω κάτι. Θα έρθουν 18 χρόνια να Να παίξουν. σε πω κάτι. Κατήρης δεν έμπαινε σήμερα με τα σαφιά. Ποιος κατήνεις ρε φίλε, εγώ να έμπαινα, εσύ να έμπαινες καλύτερα να παίζαμε. Με ποιο πάδος θα παίζαμε. Δεν έχω ψυχή λέω για τον Πάο. Σε κανένα παιχνίδι δεν έριξες πάθος. Εγώ δεν σε έλεγα. Να σου πω κάτι. Να σου πω κάτι. Μαλάκα, άμα φωνάξουν θα γίνει μακελιό τώρα. Κάθε άλλο θα γίνει. Μπουμ. Έτσι και δεν είχε χεστεί, έτσι και δεν είχε χεστεί ο Μόνουβι επάνω του από την έδρα, θα το είχε πάρει το μάτς, αδελφέ. Θα το είχε πάρει, τίποτα. Τίποτα. Δεν γίνεται. Κάθε σε βγάζει την ψυχή σου και την ψυχή μου γιατί αυτός είναι μαλάκι. Ναι, τυρέ, να μην μποχεί. Τα 15 ευρώ από σένα, τα 15 ευρώ, τα 25 ευρώ, τα 40, τα 50 δεν με ενδιαφέρει τι στον μπούτσο έδωσε καθένα. Έτσι, θα λείψουν. Θα λείψουν αυτά τα παιδιά. Πάμε προς εκεί. Πάμε προς εκεί. Αλλιώς πάνε οι καιροί που έχουμε 15 ευρώ. Νοσταλγό.